Σε αυτά τα δύο αρχικά επίπεδα, του generalist και του specialista, αυτοί οι δύο είναι εύκολα αντικαταστήσιμοι. Ειδικά με αυτό που έρχεται με το AI. AI είναι από τα αρχικά Artificial Intelligence, δηλαδή τεχνητή νοημοσύνη. Όταν κάποιος εξειδικεύεται πάρα πολύ, ούτε η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να τον αντικαταστήσει. Όμως το πρόβλημα της τεχνητής νοημοσύνης νομίζω ότι είναι υπαρκτό. Σίγουρα υπάρχει πρόβλημα. Σίγουρα πολλά προβλήματα. Τι βλέπεις πάνω σε αυτό? Εμένα με ανησυχεί ότι τα AI, τα models, τουλάχιστον αυτά που βγαίνουν, δεν είναι αμερόληπτα καθόλου. Ο καθένας, αυτός που ο κατασκευαστής του AI βάζει από πίσω τη δικιά του προπαγάνδα, τη δικιά του πώς θέλει το AI να απαντάει. Κατάλαβες, τώρα με το κινέζικο, ας πούμε, το DeepSeek, βλέπεις ότι κάποια πράγματα που απαγορεύονται στην Κίνα ή θέλει να τα κρατήσει μυστικά, δεν απαντάει το DeepSeek. Έτσι ήταν και το ChatGPT για έναν καιρό. Άμα θέλεις να ξεκινήσεις με το day trading, κάνε κλικ στο link που βρίσκεται στο bio αυτού του προφίλ και κλείσε ραντεβού μαζί μου.